Είσαι καλά, λύστο, τελείωσε. Όχι. Άστο. Λύστο, λύστο. Πάμε. Πάμε, πάνω, έλα. Με τον κόψουμε, ρε. Εσύ, να πάρουμε λίγο το καράκι μόνο εδώ το σκαλοπάτι που έχει. Ναι, ένα λεπτό. Μόνο το σκαλοπατάκι που κάνει εδώ. Τι γίνεται αυτό, ποιοι δουλεύουνε μέσα. Εγώ μάστορα έκοψα μια βάρκα στη μέση. Τι κάνει, παιδιά.